Είμαι η Γεωργία Ευαγγέλου, δεύτερη εκστρατή αγάπη στο ράδιο Ιντερνετ FM. Μια προσπάθεια για να βοηθήσουμε κάποιου συμπολίτε μα που δεν είναι τόσο τυχεροί όσο είναι κάποιοι άλλοι. Και με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι όλοι θα νιώσουμε και Χριστούγεννα βοηθώντα αυτού που δεν έχουν ό,τι έχουμε εμεί. Δεν είναι το πόσο δίνουμε, αλλά με πόση αγάπη το δίνουμε. Κύριε Αντρέου, θα είμαστε μαζί για δύο ολόκληρες μέρες για τη δεύτερη εκστρατεία στήριξης του κοινωνικού πατοπολίου της πόλης. Όλοι εδώ στο Radio FM θα δουλέψουμε για να προσπαθήσουμε να ευαισθητοποιήσουμε όσο το δυνατόν γίνεται τον κόσμο όλο, για να βοηθήσουμε τον συνάνθρωπό μας που δυστυχώς αυτές τις μέρες περνάει πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Η κατάσταση είναι τραγική. Μαθαίνω κάποια πράγματα τα οποία θα βγουν στον αέρα αυτές τις δύο μέρες, τα οποία δυστυχώς συμβαίνουν ανάμεσά μας. Γι' αυτό και εμείς έτσι δυνατά κάνουμε αυτή την προσπάθεια ώστε αυτοί οι άνθρωποι να νιώσουν καλύτερα, να νιώσουν ότι είναι Χριστούγεννα. Είμαι Μέρη Ταραλίδη. Είμαι η δεύτερη εκστρατεία του κοινωνικού παντοπολίου Λάρνακας που οργανώνει ο 99FM. Πραγματικά το πρόβλημα είναι μεγάλο. Θέλουμε από όλους εσάς να βοηθήσετε όσο μπορείτε, να στηρίξετε όλη αυτή την εκστρατεία που προσπαθούμε να βοηθήσουμε κι εμείς, γιατί δεν έχει σημασία το πόσο δίνουμε, αλλά έχει σημασία με πόσο αγάπη το δίνουμε. Είμαι ο Ευάγγελος Ευαγγέλου, είμαι ο διευθυντής του σταθμού. Με πολύ χαρά και αγάπη ξεκινούμε τη δεύτερη εκστρατεία για το κοινωνικό παντοπολείο να βοηθήσουμε όλους τους συνανθρώπους μας. Δώστε απλόχερα με αγάπη. Η πιο μικρή βοήθεια είναι πολύ μεγάλη. Είμαι η Μαρία Ιωάννου, δεύτερη εκστρατεία στήριξης του κοινωνικού παντοπολίου της Λάρνακας. Μόνο με τη δικιά σας τη βοήθεια μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι. Μπορούμε να δώσουμε σε αυτούς που πραγματικά έχουν ανάγκη. My name is Chris. I'd just like to say a few words about this campaign. It's the second year it's been going. Basically, it's not about how much you give. It's about the way that you give it, how you give it. And it's just something I just read just now. Blessed are those who can give without remembering and take without forgetting. I think that's all we need to say. Είμαι η Δώρα Ανδρονίκου. Βρισκόμαστε εδώ γιατί κάνουμε την δεύτερη εκστρατεία αγάπης για ενίσχυση του κοινωνικού πατοπολίου Λάρνακος. Είναι μια εκστρατεία η οποία θέλουμε να ενισχύσουμε προπάντων τα παιδιά μας, τα οποία έχουν μεγάλη ανάγκη αυτές τις μέρες, όχι μόνο από αγάπη αλλά και από τρόφιμα, παιχνίδια, είδη πρώτης ανάγκης, ρούχα, αλλά το κυριότερο, παιδικές τροφές, παιδιά, παιδικές τροφές. Αυτές τις μέρες όλοι έχουμε ανάγκη από αγάπη αλλά και από τροφή. Δώστε απλόχερα την αγάπη σας έμπραχτα. Στηρίξτε αυτή την προσπάθεια, αυτή την εκστρατεία αγάπης. Να κάνουμε όλοι Χριστούγεννα με πολύ πολύ αγάπη. Γεια σας, είμαι η Τζορτζίνα Ποταμίτου και θα είμαστε δύο ημέρες μαζί για να στηρίξουμε ανθρώπους που δεν έχουν παιχνίδια, ρούχα, τρόφιμα. Σας περιμένουμε.